με τα παραπεμπτικά και την αποσύνδεση που ζητούν οι προσωπικοί γιατροί. Γιατρέ μου, καλή σου μέρα. Στου τηλεθεατέ σα, Να σε εγώ σα καλά. ακούω ολοκάθαρα. Εμείς τώρα σε ακούμε πεντακάθαρα. Να πούμε για τους φίλους που δεν γνωρίζουν ότι ο φίλτατος αγαπητός πολύ γιατρός υπήρξε ο πρωτομάστορας του Γενικού Σχεδίου Υγείας της Κύπρου. Για αυτούς που δεν το γνωρίζουν. Λοιπόν, τώρα στο διατάφτα, αγαπητέ μου γιατρέ, 3 μήνες μετά την εφαρμογή, ο ΑΗ αποφάσισε να εφαρμόσει ένα νέο τρόπο αμοιβής των προσωπικών γιατρών που συνδέεται με τα παραπεμπτικά. Εσείς τώρα ζητάτε αποσύνδεση των παραπεμπτικών από την αποζημίωση που λαμβάνουν. Κοιτάξτε να δείτε, εμείς το είχαμε προβλέψει αυτό και είχαμε πει ότι από κίνητρο μήπως γίνει αντικίνητρο. Καταρχήν είμαστε υπέρ του νέου τρόπου αποζημίωσης των προσωπικών γιατρών. Δηλαδή όταν δώσουν κίνητρα αρχίζει και αυξάνεται και το ενδιαφέρον των γιατρών να προσφέρουν ποιοτική ιατρική δίδοντας τα κίνητρα αυτά τα οποία δεν θα είναι οικονομικά. Εκείνα τα κίνητρα θα ήταν επί παραδείγματι να φροντίσουμε περισσότερο τον έλεγχο των χρόνιων ασθενών, διότι πάρα πολλοί ηλικιωμένοι πηγαίνουν σε πολλούς γιατρούς, αλλά κανείς δεν υπάρχει για να βάλει στη σειρά όσα πρέπει να κάνουν οι χρόνιοι ασθενείς. Δεύτερον, είπαμε ότι κάποιες ασθένειες, όπως είναι η υπέρταση, το ζάχαρη κλπ, να εισαχθούν πρωτόκολλα πρόληψης της ασθένειας αυτής, όπως και άλλα. Η ΟΑΗ προτίμησε να θέσει τα παραπεμπτικά, τα οποία παραπεμπτικά είναι η πεμπτουσία, αν θέλετε, είναι η βάση, είναι η ρακοκοκαλιά του σχεδιασμού του Γενικού Συστήματος Υγείας. Και φάνηκε ότι με το να συνδέσουμε με οικονομικές αποζημιώσεις τους γιατρούς όσον αφορά την παραπεμπτικά, ήδη στους 3 μήνες φάνηκαν κάποια θέματα, όπως είναι η αύξηση των χρόνιων παραπεμπτικών, άρα ο κάθε γιατρός προσπαθεί να απαλλαγεί από το να παραπέμπει και τον βγάζει χρόνιον. Αυτό δεν θα ήταν και η σωστή λύση, γιατί αποβαίνει εις βάρος τόσο του ΓΕΣΥ όσο και των ασθενών όταν πηγαίνουν στη δευτεροβάθμια χωρίς μεγάλον έλεγχο. Το Γιατρέ, δεύτερο είναι ναι. ότι αυξήθηκε φανερά η ζήτηση των παραπεμπτικών, γιατί ο κόσμος που ακούει σου λέει μήπως σε οτιδήποτε θα πάω τώρα να κάνω και τις αναλύσεις μου και οτιδήποτε άλλο μήπως μου τα κόψουν. Εμείς, επαναλαμβάνω, το καλύτερο είναι να αποσυνδεθεί η οικονομική σχέση μεταξύ παραπεμπτικών και αποζημίωσης των γιατρών, γιατί εκτός των άλλων, προς το τέλος του κάθε μήνα, οι γιατροί, οι προσωπικοί, πολλές φορές δεν θέλουν να στείλουν άλλους, μήπως ξεπεράσουν βάθη Όριο, εισαγωγικά το μάλιστα. κότα Μάλιστα. και έχουν αποκοπεί από τον μισθό τους. Ταυτόχρονα όμως μπορεί αυτό να αποβεί και εις βάρος έστω και ενός ασθενούς, γιατί εμείς δεν θέλουμε να κρατήσουμε κανέναν ασθενή ο οποίος χρειάζεται δευτεροβάθμια ιατρική φροντίδα, αλλά και ούτε να παραπέμπουμε εκείνους οι οποίοι δεν χρειάζονται καν να πάνε στη δευτεροβάθμια, γιατί αυτό να αποβαίνει εις βάρος του όλου συστήματος και μπορούσε τα χρήματα τα οποία θα ξοδευτούν άδικα εκεί να χρησιμοποιηθούν για τους ασθενείς να βελτιώσουν πολλά άλλα γεγονότα. Γιατρέ μου, να ρωτήσω κάτι. Επειδή είναι διπλό το πρόβλημα, από τη μία είναι οι γιατροί που φαντάζομαι και αυτοί θα πρέπει να μάθουν τον τρόπο ούτως ώστε να είναι πιο προσεκτικοί όσον αφορά τα παραπεμπτικά. Από την άλλη είναι και οι ασθενείς που και αυτοί θα πρέπει να μάθουν ότι δεν θα πρέπει να ζητάνε για ψιλοπίδημα παραπεμπτικό. Μπορεί να υπάρξει κάποια στιγμή έτσι αυτός ο συνδυασμός που να αποδώσει ούτως ώστε να μην έχουμε προβλήματα. Ασφαλώς μπορεί να υπάρξει, αλλά είναι πέραν αυτών των δύο λόγων, είναι πολλοί άλλοι οι οποίοι σχετίζονται με τα παραπεμπτικά. Αλλά για αυτές τις δύο περιπτώσεις είχαμε ζητήσει από τον ΟΑΗ να εκδώσει ένα βιβλιάριο στο οποίο να είναι τα δικαιώματα και οι υποχρεώσεις των ασθενών και ένα ξεχωριστό για τους γιατρούς τα δικαιώματα και οι υποχρεώσεις τους έναντι όλων αυτών των θεμάτων. Όμως να μην ξεχνάμε ότι και πολλοί γιατροί στη δευτεροβάθμια υποβάλλουν με τρόπο στους ασθενείς τους, ελάτε στο ιατρείο μας, τους κλείνουν ραντεβού και παίρνουν από εκεί τηλέφωνο και λένε βγάλτε μας ένα παραπεμπτικό σας παρακαλώ γιατί είμαι έξω μου των ορθοπαιδικών και σοφίζονται και οποιαδήποτε άλλη ασθένεια θέλετε να βάλουμε στο παραπεμπτικό. Και Μάλιστα. όταν του λέμε γιατί δεν έρχεστε να σας δούμε, μα ξέρεις ήταν επίγον, ήταν 6 μήνες σε κάλεσε με ο γιατρός μου Ναι. κλπ. Είναι πολύ σύνθετο το θέμα και ελπίζω
με καλή συνεργασία με τον ΟΑΗ και έχει και εμπειρογνώμονες οι οποίοι εργάζονται για τον σκοπό αυτό και με τους οποίους μιλήσαμε, είναι και αυτοί ενάντια στο να συνδεθεί το παραπεμπτικό με οικονομικά, με οικονομικές σχέσεις. Εμείς θέλουμε ο γιατρός στο πρωτοβάθμιο επίπεδο με τον ασθενή να μην έχει καμία οικονομική σχέση. Ναι. Γιατρέ μου, να ρωτήσω κάτι. Επειδή το έχετε θέσει το θέμα αυτό, μάλλον θα το θέσετε το θέμα αυτό της αποσύνδεσης στον ΟΑΗ, ή αν το θέσατε, τι πήρατε, πήρατε απάντηση? Μα το θέσαμε αρκετές φορές και τώρα θα το θέσουμε πιο επισταμένα. Έχουμε σήμερα το βράδυ οι τρεις επιστημονικές εταιρείες που ασχολούνται μαζί με τον Παγκύπριο, με τον Ιατρικό Σύλλογο Ιπποκράτη, συζήτηση για αυτό το θέμα και να καταλήξουμε σε κάποια συμπεράσματα τα οποία θα εισηγηθούμε στον ΟΑΗ. Ναι. Τώρα, επειδή είσαι γνώση του αντικειμένου όσο λίγη, όσον αφορά το ΓΕΣΥ, είπα ότι ήσουν ο πρωτομάστορας αυτής της ιστορίας. Πες μου κάτι, με την εμπειρία αυτών των 3 χρόνων, επειδή ακούμε κάθε μέρα διάφορα, όχι το ένα πρόβλημα, όχι το άλλο πρόβλημα, όχι η διοίκηση, όχι τα παραπεμπτικά, όχι οι ουρές, μπάζει νερά το σύστημα, δηλαδή υπάρχει πρόβλημα με το σύστημα. Αγαπητέ κύριε Δημητρόπουλε, το σύστημα είναι εξαιρετικό και έχει προσφέρει ήδη τα 3 χρόνια πάρα πολλά στον κυπριακό λαό. Δεν θα πάψουν να υπάρχουν προβλήματα στο σύστημα, γιατί το σύστημα εξελίσσεται. Να. Δεν θα πάψουν οι ασθενείς να ζητούν τα νέα φάρμακα, τα καινοτόμα φάρμακα, τα οποία πολλές φορές είναι πανάκριβα. Οπότε πρέπει να υπάρχει πάντα και έναν ισοζύγιο. Δεν θα υπάρξουν εκείνοι, είναι οι πολέμοι του ΓΕΣΥ, για να μην αρχίσω να παριθμώ, οι οποίοι θα αγωνίζονται γιατί δίνονται τα οικονομικά του συμφέροντα. Δεν θα βάψουν. Θα πρέπει να προωθηθεί πάρα πολύ γρήγορα ο ΟΚΙΠΗ να αναλάβει το ρόλο ο οποίος του ανατέθηκε μέσα στο σύστημα υγείας και είναι, αν θέλετε, το άλλο σκέλος των προσφορών υπηρεσιών υγείας. Το ένα είναι ιδιωτικό σκέλος και το άλλο είναι το κρατικό. Δυστυχώς έχει παραμείνει πολύ πίσω ο ΟΚΙΠΗ από τον ρόλο τον οποίο έπρεπε να διαδραματίζει. Και εδώ θα πρέπει να ενσκύψουμε όλοι πώς θα τραβήσουν ασθενείς και να τους προσφέρουν όμως αυτό που πρέπει να τους προσφέρουν οι γιατροί οι οποίοι είναι ενταγμένοι στον ΟΚΙΠΗ. Να μην ξεχνάμε ότι τα κρατικά νοσοκομεία είναι αυτά τα οποία διαθέτουν και τον πιο βαρύ εξοπλισμό και έχουν τη δυνατότητα να προσφέρουν και τις πιο σοβαρές υπηρεσίες προς τους ασθενείς. Υπάρχει και το άλλο θέμα ακόμη. Χρόνια τώρα έχουμε ήδη ιατρική σχολή και δεν έχω δει μία, αν θέλετε, κλασική ένα τμήμα σε ένα νοσοκομείο το οποίο να συσχετίζεται άμεσα με το πανεπιστήμιο. Άρα θα πρέπει να δημιουργηθούν και οι πανεπιστημιακές κλινικές στα νοσοκομεία για να μπορούν να είναι το αντίβαρο σε αρκετές κλινικές οι οποίες παίρνουν από το εξωτερικό πολλές φορές ειδικούς, οι οποίοι νόμιμα είναι στην Κύπρο, δεν λέω παράνομα, για να εξετάσουν και να θεραπεύσουν ασθενείς. Όταν υπάρχει μια πανεπιστημιακή κλινική στο νοσοκομείο, θα αποκτήσει και το νοσοκομείο το κύρος το οποίο χρειάζεται αυτή τη στιγμή. Το άλλο, να μην ξεχνάμε, ότι ήδη χτίζονται ή ξεκινούν να χτίζονται ακόμα 2-3 ιδιωτικά νοσοκομεία πάνω σε σύγχρονες βάσεις. Οπότε θα υπάρξει και μεγάλος ανταγωνισμός μέσα στο ολόκληρο το ΓΕΣΥ. Γι' αυτό πρέπει κάποιοι να προβλέπουν την πολιτική υγείας και να αντιδρούν πρωτού μας βρουν τα γεγονότα και όχι να ακολουθούμε τα γεγονότα. Τώρα έχουν έρθει κάποια μηνύματα. Ένα μήνυμα λέει το εξής, αγαπητέ μου γιατρέ. Στο τέλος λέει, με τα παραπεμπτικά, εμείς που έχουμε σοβαρά χρόνια προβλήματα, οι γιατροί δεν μας δίνουν παραπεμπτικά. Όχι, ουδέποτε αρνηθήκαμε εμείς να δώσουμε παραπεμπτικό, ειδικά στους χρόνιους ασθενείς. Είναι αυτό το οποίο είπα, ότι έγιναν πάρα πολλά χρόνια παραπεμπτικά πλέον, οπότε ο ασθενής μπορεί να πηγαίνει απευθείας σε αυτόν ο οποίος τον παρακολουθεί. Εάν υπάρξει περίπτωση κάποιου που θέλει χρόνιο παραπεμπτικό, θα πρέπει να το δει. Ο γιατρός δεν νομίζω να αρνείται σε ένα χρόνιο ασθενή, αλλά να μην ξεχνάμε ότι πολλές φορές δεν χρειάζεται να πάει. Διότι δεν σημαίνει επειδή έχεις την ταμπέλα χρόνιος ασθενής, χρειάζονται όλα τα όργανα σου έλεγχο και θεραπεία. Πολλές φορές από τη φοβία τους θέλουν να πάνε σε όλους τους γιατρούς. Εγώ το βλέπω καθημερινά. Μάλιστα. Αλλά όταν καθίσεις με τον ασθενή και του εξηγήσεις με υπομονή
Τι είναι αυτό που χρειάζεται, τότε πιστεύω πολλοί ασθενείς πείθονται και μένουν στο επίπεδο που χρειάζεται να μείνουν. Θέλουν εκπαίδευση, αγαπητέ μου κύριε Πολυνή, γιατρέ μου, θέλουν εκπαίδευση και οι γιατροί και οι ασθενείς στο τελική Όλοι κλίση. θέλουν, Έτσι. όλοι θέλουν. Και λέει, διδάσκω αείρα. Έτσι. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβέντα μας. Σου εύχομαι τα καλύτερα, υγεία πάνω απ' όλα. Να είμαστε καλά. Σε Εγώ ευχαριστώ. Να είσαι καλά. συγχαρητήρια, Αλέξανδρε. Φίλες και φίλοι, τώρα πάμε σε ένα σύντομο διάλειμμα και αμέσως μετά θα δούμε το κόστος. Το κόστος πόσα χρήματα δηλαδή χρειάζεται μια οικογένεια, μέση οικογένεια το μήνα στην Κύπρο για να ζήσει. Και θα δούμε και αυτό τον γολγοθά των μικρομεσαίων οικογενειών που έχουν περισσότερα έξοδα από τα εισοδήματά τους. Έτσι, μια κατάσταση δύσκολη, αυξήσει.